Χρήσο Διαμαντένης, καλησπέρα σε όλους τους υπέροχοι άνθρωποι. Βρίσκομαι στο Λευκό Πύργο Θεσσαλονίκης και σήμερα θα κάνουμε κάποιο είδος challenge προκαλώντας περαστικούς. Θα ήθελες να κερδίσεις ένα δώρο, μήπως? Καλή συνέχεια, παιδιά. Αδερφέ μου, καλησπέρα. Θα ήθελες να κερδίσεις μήπως ένα δώρο? Και για το κανάλι μας είναι το βίντεο. Αν σε περίπτωση έχεις εμένα follow, έχεις τα κουμπαριά follow, θα κερδίσεις αυτομάτως ένα δώρο κατευθείαν. Αν δεν έχεις follow ούτε εμένα ούτε τα κουμπαριά, τότε θα χρειαστεί να κάνεις ένα challenge μαζί μου. Είσαι έτοιμος να σου αναφέρω το challenge? Δεν είναι τίποτα extreme. Σε κόβω αθλητικό, έτσι εγώ πιστεύω ότι θα το έχεις. Δεν θες να δοκιμάσουμε έτσι λίγο για το χαβαλέ? Αλάνια μου, σας κάνω μια ερώτηση. Είστε μέσα για ένα challenge, για να κερδίσουμε ένα δώρο? Ψήνουμε, αλλά τώρα πιεζόμαστε. Αν σε περίπτωση με ακολουθάει ένας από εσάς στο δικό μου προφίλ στο Instagram είτε στα κουμπαριά, τότε κερδίζετε αυτομάτως το δώρο. Οπότε δεν χάνετε καθόλου χρόνο και φεύγετε αμέσως με το δώρο. Αν δεν με ακολουθάει κανένας και δεν ακολουθάτε και τα κουμπαριά, τότε θα χρειαστεί να κάνετε ένα challenge μαζί μου. Το challenge θα είναι αθλητικού περιεχομένου. Όποιος καταφέρει να με κερδίσει τις κάμψεις, τότε κερδίζει.